στους ευρωβουλευτές. Άνοιξε το φαινόμενο ότι ουσιαστικά το κοινοβούλιο έχει αποδυναμωθεί από εξουσίες, από αποφάσεις και όπως είπατε και εσείς, πίσω από κλειστές πόρτες παίρνονται αποφάσεις. Υπάρχει προβληματισμός μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο γι' αυτό. Πολύ μεγάλος. Εξάλλου πρέπει να ξέρετε, ότι κάθε ένα σώμα, κάθε μηχανισμός, κάθε γραφειοκρατία, όπως είναι εν μέρη και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θέλει να έχει περισσότερες εξουσίες και τις αποζητάει κάθε στιγμή. Είναι λάθος η αντίληψη ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν έχει εξουσίες. Το 70% των κανονισμών, των νόμων κτλ. Που αφορούν τη ζωή μας σε κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης καθορίζεται από αποφάσεις που έχει πάρει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τι γίνεται όμως? Μέχρι τώρα υπήρχε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μία πλειοψηφία πάρα πολύ σταθερή ανάμεσα στα δύο κόμματα, δηλαδή στους Συντηρητικούς και τους Σοσιαλδημοκράτες, που συγκυβερνούσαν. Και από τη στιγμή που συγκυβερνούσαν, δεν υπήρχε στην πραγματικότητα αντιπολίτευση. Υπήρχε ελάσσον αντιπολίτευση. Εμείς που είμαστε μικρότερο κόμμα, φωνάζουμε λίγο περισσότερο. Οι πράσινοι φωνάζουν λίγο λιγότερο. Αλλά δεν υπάρχει ουσιαστικό ενδιαφέρον, γιατί όλες οι αποφάσεις τις λαμβάνανε τα δύο μεγάλα κόμματα. Αυτό αποδυνάμωνε. Αυτό είναι το ένα. Τώρα, οι σοσιαλδημοκράτες, επειδή κατάλαβαν ότι αυτή η πολιτική τη σύμπλευση και τη συγκυβέρνηση με τη δεξιά οδηγεί στην καταστροφή, αυτοί χάνουν. Και χάνουν αυτοί διότι οι ψηφοφόροι, όπως και οι καταναλωτές, έχουν την τάση να προτιμούν τα αυθεντικά προϊόντα από τις απομιμήσεις. Επομένως, προτιμούν τη δεξιά παρά μια σοσιαλδημοκρατική εκδοχή της δεξιάς. Και άρα γι' αυτόν τον λόγο έχουν γίνει πολύ πιο ενδιαφέρουσες. Παραδείγματος χάρη, χτες έγινε μια ψηφοφορία για άλλο θέμα και εκεί καταφέραμε και περάσαμε μια σειρά από πράγματα σε συμμαχία με τους σοσιαλδημοκράτες και τους πράσινους που κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα μπορούσαν να είχαν περάσει. Αυτό είναι που θα κάνει ενδιαφέρον. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Υπάρχει και ένα δεύτερο θεσμικό κομμάτι, ότι με την λειτουργία της Ευρωζώνης, η οποία στήθηκε στα πλαίσια του Ευρωκοινοβουλίου, αλλά χωρίς να είναι τελείως και καθαρισμένη η ρόλη, δημιουργήθηκε αυτό το άτυπο όργανο, το Eurogroup, το οποίο αποφασίζει για τις τύχες των λαών, όπως και για της Ελλάδας, χωρίς να εκλέγεται από πουθενά, χωρίς να ελέγχεται από πουθενά και χωρίς να έχει και καμιά θεσμική αρμοδιότητα. Και εκεί πέρα μέσα, δυστυχώς, είναι ο Σόιμπλε με τους δορυφόρους του, αυτούς τους πρώην Ανατολικούς, οι οποίοι είναι οι χειρότεροι. Ο πιο αριστερός από αυτούς είναι λίγο πιο δεξιά από τον Τζέκι Σκάρν, ας πούμε. Δηλαδή δεν είναι πολύ δεξιοί. Φοβερά φιλοαμερικάνοι, οι περισσότεροι. Και επομένως εκεί λαμβάνονται αποφάσεις που μας επηρεάζουν πάρα πολύ. Αυτό είναι μια προσπάθεια να αλλάξει και έχουν μπει στο τραπέζι διάφορες προτάσεις, μεταξύ των οποίων και δημιουργία ενός κοινοβουλίου της Ευρωζώνης, που σε πρώτη φάση τουλάχιστον θα αποτελείται από τους ευρωβουλευτές των χωρών μελών της Ευρωζώνης, που θα αποφασίσει και θα ασκεί κάποιο έλεγχο, δημοκρατικό έλεγχο, πάνω στο Eurogroup. Ήθελα να ρωτήσω σε σχέση με το, αν και το είπατε με κάποιο τρόπο, ο συσχετισμός δυνάμεων, που ήταν εμφανώς εις βάρος μας πρόπερση, έχει αλλάξει καθόλου αυτή η συνέβρεση, ας το πω, των χωρών του Νότου, Γαλλία, Ισπανία, Ελλάδα, Μάλτα κτλ. Εκπροσωπείται με κάποιο τρόπο σε κοινές αποφάσεις ή κινήσεις μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο? Υπάρχει δηλαδή ένα αντίκρισμα σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται να οργανωθούμε στις χώρες του Νότου? Αυτό. Και δεύτερο και άσχετο, αν έχουμε κανένα νέο για το Κυπριακό, αν υπάρχει κάποια εξέλιξη που ξέρετε από το μέσα. Ναι. Κοιτάξτε, γενικά η εικόνα της χώρας και η στάση των άλλων χωρών απέναντί μας έχει πολύ αλλάξει τα τελευταία δύο χρόνια. Και στην πραγματικότητα, στο τελευταίο κύκλο των διαπραγματεύσεων και για την δεύτερη αξιολόγηση, όσο ζητήθηκε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά και οι παρεμβάσεις που γίνανε, ήταν πολύ πιο θετικές για την Ελλάδα από ό,τι ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Όχι μόνο το 2015, αλλά και πριν από το 2015, από το ξέσπασμα της κρίσης. Σε σημαντικό βαθμό έχει γίνει μια καλή δουλειά και σε σημαντικό βαθμό οφείλεται αυτό και την αλλαγή της τάσης των σοσιαλδημοκρατών, οι οποίοι πλέον
έχουν το εγκόμιο της ελληνικής πλευράς. Ακόμα όμως και οι συντηρητικοί έχουν κατεβάσει τους τόνους αρκετά σε σχέση με παλιότερα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πάλι τα ίδια σχέδια εναντίον της Ελλάδας, δεν ισχύουν τα στερεότυπα και όλα αυτά. Ένα από αυτά τα στερεότυπα ήταν και αυτό που έκανε που είπε ο Ντάισενμπλουμ πριν από 2 μήνες, ότι οι Νότιοι τα φάγανε στις γυναίκες και τα ποτά λεφτά. Και μάλιστα για να του κάνουμε πλάκα, εγώ είχα μια ιδέα και συσπήρωσα και άλλους ευρωβουλευτές από χώρες του Νότου και οργανώσαμε την προηγούμενη εβδομάδα Dijsselbloem Nights, βραδιές Dijsselbloem, όπου παρουσιάσαμε τον πραγματικό πολιτισμό των χωρών του Νότου, δηλαδή καλέσαμε μουσικά συγκροτήματα τα οποία συνδέουν την παράδοση με το μοντέρνο. Από την Ελλάδα κάλεσα την Βαθία τη Ρεμπούτσικα και έπαιξε και άρεσε πάρα πολύ, η οποία συνδυάζει αυτό, την παράδοση με το μοντέρνο. Και οι άλλοι από τις άλλες χώρες φέρανε αντίστοιχα συγκροτήματα και επίσης είχαμε και φαγητό ελληνικό, ισπανικό, πορτογαλικό και ιταλικό φαγητό. Και καλέσαμε και τον Ντάισενμπλουμ, δεν ήρθε. Του έγραψα ένα γράμμα και του έλεγα ότι πρέπει να παλέψουμε αντίον των στερεοτύπων. Αλλά βεβαίως αυτό μας εισπήρωσε αυτά που είπε ο Ντάισενμπλουμ, έκανε έξαλλους στους Νότους. Γενικά υπάρχει μια πολύ καλύτερη συνεννόηση ακόμα και με συντηρητικούς βουλευτές που προέρχονται από τον Νότο και πολύ περισσότερο με πράσινους και σοσιαλιστές που προέρχονται από τον Νότο. Έχουμε κάνει και μια άλλη κίνηση, η οποία έχουμε φτιάξει το λεγόμενο Progressive Caucus, προοδευτική συμμαχία, προοδευτική ομάδα, αν θέλετε, στην οποία συμμετέχουμε και βουλευτές από την αριστερά, όχι όλοι, κάποιοι εδώ. Από την Ελλάδα είναι ο Δημήτρης Παπαδημούλης και εγώ από το ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά από και πράσινοι και σοσιαλιστές, αριστεροί σοσιαλιστές, οι οποίοι διοργανώνουμε, προσπαθούμε να διαμορφώσουμε μια πλατφόρμα αριστερή που να ανταποκρίνεται στη σημερινή πραγματικότητα της Ευρώπης, η οποία είναι δύσκολη. Και κάνουμε και εκεί διάφορες παρεμβάσεις. Σε αυτήν δεν συμμετέχουν μόνο οι χώρες του Νότου, μόνο οι βουλευτές από τις χώρες του Νότου, συμμετέχουν και από τη Γερμανία και από τη Γαλλία. Αλλά εν πάση περιπτώσει η πλειοψηφία και αυτό που το κινούμε είμαστε εμείς και οι Γάλλοι αριστεροί σοσιαλιστές, αυτοί που ήταν με τον Αμόν και φύγανε τώρα από το Γαλλικό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Θέλουμε να το αναπτύξουμε κι άλλο. Νομίζω ότι δεν είχαμε δουλέψει, ιδίως οι προηγούμενες κυβερνήσεις δεν είχαν δουλέψει καθόλου σε μια προσπάθεια συσπήρωσης των χωρών του Νότου. Νομίζω ότι αυτές οι κινήσεις που έκανε ο Τσίπρας ήταν από τις πιο πετυχημένες κινήσεις που έχουν γίνει στο επίπεδο της εξωτερικής πολιτικής τα τελευταία χρόνια και είχε αποτελέσματα. Βεβαίως ο Νότος, να ξέρετε ότι είναι αποδυναμωμένος πιο πολύ από ότι είναι ο Βοράς, ο οποίος είναι ενισχυμένος. Και άρα δεν έχουμε τέτοιο βάρος, αλλά παρ' όλα αυτά υπάρχουν μεγάλες χώρες όπως είναι η Ιταλία και η Ισπανία που παίζουν επίσης ρόλο, δεν μπορεί κανείς να τις αγνοήσει. Γεια σας. Ήθελα ένα σχόλιο για αυτό που γίνεται στην Ευρώπη και το βλέπουμε, δηλαδή ότι οι σοσιαλδημοκρατικές δυνάμεις ανοίγουν διάπλατα την αγκαλιά στον Έλληνα Πρωθυπουργό, συνεργάζονται μια χαρά, παίρνουν τις θέσεις της ελληνικής κυβέρνησης και της Ελλάδας, σε πάρα πολλές περιπτώσεις το έχουμε δει, και την τελείως αντίθετη πραγματικότητα εδώ από τη σοσιαλδημοκρατία, η οποία είναι τελείως αντίθετη και πολλές φορές υπερθεματίζει και περισσότερο από την δεξιά εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ και της κυβέρνησης γενικά. Και δεν βάζει πλάτη, δεν δίνει χέρι βοήθειας σε καμία περίπτωση. Θέλω ένα σχόλιο και την εκτίμησή σου πάνω σε αυτό. Εντάξει, το σχόλιο και εμείς το βρίσκουμε λίγο ακατανόητο και επίσης σχεδόν σχιζοφρενικό το γεγονός ότι ανήκουν σε μία ομάδα η οποία υποστηρίζει την ελληνική κυβέρνηση, με την οποία περίπου εμείς συνεργαζόμαστε, όχι περίπου, συνεργαζόμαστε και ως ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ και ως αριστερά με αυτούς σε μια σειρά από θέματα, και οι ίδιοι
πράγματι έχουν υιοθετήσει μια πολιτική ορισμένες φορές χειρότερη από δεξιά. Η Καϊλή, παραδείγματος χάρη, που ανήκει στην δημοκρατική της παράταξη, όταν συζητήθηκε πριν από 1-2 μήνες που πεζόταν το θέμα της αξιολόγησης, βγήκε πιο δεξιά από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Δηλαδή, κατηγόρησε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Κομισιόν, η οποία ούτε και αυτή είναι αριστερή, εννοείται, ότι είναι πολύ φιλική και ανεκτική και επιεικής απέναντι στην ελληνική κυβέρνηση. Προφανώς είναι θέμα πολιτικής επιβίωσης. Έχουν πιστέψει ότι η επιβίωσή τους περνάει μέσα από την αντιπαράθεση με το ΣΥΡΙΖΑ και όχι με τη Νέα Δημοκρατία, ούτε με μια συμμαχία μαζί μας. Θεωρώ ότι στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει, αυτά μπορεί ίσως να πει και ο Κώστας, που έχει μια καλύτερη εικόνα των εξελίξεων μέσα στο ΠΑΣΟΚ και στη Δημοκρατική Συμπαράταξη. Εγώ θεωρώ ότι είναι ένας παλιός μηχανισμός ο οποίος δεν έχει ούτε ουσιαστικά κάνει την αυτοκριτική του, ούτε έχει κάνει κάθαρση. Παραμένει εκεί με μοναδικό όραμα την επανακατάληψη της εξουσίας και το να ωφεληθεί από τα καλά της εξουσίας. Και γι' αυτό ακριβώς δεν κινούνται καθόλου με κριτήρια ιδεολογικά όπως κινούμαστε εμείς και πολιτικά. Κινούνται με κριτήρια τελείως σχετισμού των δυνάμεων και θεωρούν ότι αυτή τη στιγμή ο Μητσοτάκης είναι πιθανός κάπως να τους δώσει λύσεις σε αυτό το πρόβλημα της κυβέρνησης. Αυτό δεν σημαίνει όμως από την άλλη πλευρά ότι εμείς πρέπει να σταματήσουμε τις προσπάθειές μας, ακόμα και εδώ στην Ελλάδα. Ενδεχομένως να έχουν γίνει και λάθη από τη δική μας την πλευρά στο πώς τους έχουμε αντιμετωπίσει. Θα ήθελε μια πολιτική και μαστίγιου και καρότου και όχι μόνο μαστίγιου. Αλλά ξέρετε, η πορεία των σοσιαλιστικών κομμάτων αυτών που έχουν περάσει από την εξουσία και έχουν φθαρεί πάρα πολύ από την εξουσία είναι μια πορεία την οποία το ΠΑΣΟΚ δεν έχει ακολουθήσει, έχει καταφέρει και έχει παραμείνει. Βλέπω το Γαλλικό Σοσιαλιστικό Κόμμα, το οποίο διασπάστηκε και δεν είχε τα χάλια του ΠΑΣΟΚ σε 2-3 κομμάτια. Προσπάθησαν να κάνουν κάποια αυτοκριτική. Εδώ με αυτά τα συσσόρευση αυτών των λαθών θα έπρεπε να είχαν γίνει πολύ περισσότερα πράγματα. Είναι απορίας άξιο ότι το ΠΑΣΟΚ εξακολουθεί και παραμένει με την ονομασία ΠΑΣΟΚ ακόμα και τώρα.